Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε τη στρατηγική της Γερμανίας εναντίον της Μεγάλης Βρετανίας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ως γνωστόν, η Γερμανία ακολούθησε το δόγμα του πανγερμανισμού και την κατάκτηση του ζωτικού χώρου έτσι ώστε να είναι αυτάρκης. Για να πετύχει κάτι τέτοιο έπρεπε να υπερβεί τις μεγάλες δυνάμεις οι οποίες τις περικλείαν, όπως ήταν η Γαλλία, η Μεγάλη Βρετανία και η Σοβιετική Ένωση. Τα περισσότερα εδάφη τα οποία ήθελε να κατακτήσει βρίσκονταν κυρίως στα ανατολικά της. Οπότε για να μπορεί να έχει μόνο ένα μέτωπο, όπως ήταν η στρατηγική, έπρεπε να καθαρίσει στα δυτικά της. Αυτό το πέτυχε αρχικά με την κατάκτηση της Γαλλίας. Στη συνέχεια όμως έμενε η Μεγάλη Βρετανία. Μια απευθείας εισβολή, αν και ήταν το ιδανικότερο σενάριο, δεν ήταν τόσο προσιτό και τόσο εύκολα υλοποιήσιμο λόγω της ύπαρξης του ισχυρότατου βρετανικού ναυτικού. Ανταυτού ακολουθήθηκε ένας άλλος δρόμος γονάτισης και νίκης των Γερμανών εναντίον των Βρετανών, και αυτός ήταν ουσιαστικά η ελαχιστοποίηση των πόρων έως και ο εκμηδενισμός, προκειμένου οι Γερμανοί να υπερισχύσουν και να κάνουν τους Άγγλους να παραδοθούν με αυτόν τον τρόπο. Όπως βλέπουμε, ο παγκόσμιος δρόμος του εμπορίου ξεκινάει από τα ανατολικά, Ινδία, Κίνα, Ευρασία κτλ. Και μέσω του Σουέζ φτάνει στη Δύση, στην Ευρώπη κτλ. Αν προσέξουμε, περνάει από πάρα πολλές βρετανικές απικίες. Συνεπώς, οι Γερμανοί ήθελαν να χτυπήσουν είτε τις απικίες είτε τον εμπορικό δρόμο καθεαυτό. Γι' αυτό το λόγο και η εκστρατεία στην Αφρική, όπου ο στρατηγός Ρόμελ έφτασε στην Αίγυπτο, βέβαια σταμάτησε στο Ελ Αλαμέιν και ιτήθηκε, αλλά είχε σκοπό να περάσει την Αίγυπτο, να φτάσει μέχρι την διόρυγα του Σουέζ και να φτάσει μέχρι και την Παλαιστίνη, ώστε να κόψει πλήρως αυτόν τον εμπορικό δρόμο και χερσαίος. Από την άλλη, η Γερμανία υλοποιεί ένα τεράστιο ναυτικό πρόγραμμα, και εκεί είναι που πάρα πολλά γνωστά θωρηκτά, κάποια γνωστά εξ αυτών όπως το Bismarck, και στη συνέχεια η νέα τακτική στην οποία δημιουργούν οι Γερμανοί, το Gusspack, δηλαδή για τα υποβρύχια να κυνηγάνε σαν αγέλες λύκων στη θάλασσα, το οποίο προξένευσε πάρα πολλές καταστροφές στα κομβόι που μετέφεραν προμήθειες στη Βρετανία. Βέβαια αυτό το πρόγραμμα δεν ήταν ακριβώς επιτυχημένο, γιατί ναι μεν είχε 300 υποβρύχια, αλλά το 1/3 από αυτά μπορούσε να φτάσει στον Ατλαντικό και να κάνει ουσιαστικό πλήγμα. Περισσότερο η Γερμανία στόχευε στο πεζικό της, αφού είχε να κάνει χερσαίες περισσότερο κατακτήσεις. Βέβαια εδώ έπαιξε ρόλο και το βρετανικό ναυτικό, το οποίο ήταν ισχυρό. Μόνο για το κυνήγι του Bismarck σχεδόν όλο το βρετανικό ναυτικό του κυνήγησε όταν βήθησε το HMS Hood. Βέβαια, ο εμπορικός δρόμος, αν δεν κλειστεί απευθείας από τη Γερμανία, κλείστηκε από κάποιες σύμμαχες χώρες. Είτε η Ιταλία που έκανε κάποιες προσπάθειες, είτε η Ισπανία του Φράγκο, αλλά και πάλι στο μεσοδιάστημα υπήρχαν βρετανικές απικίες όπως στην Αίγυπτο, στη Μάλτα, στο Γιβραλτάρ, οι οποίες είχαν ένα ξεκάθαρο ισχυρό σημάδι του Βρετανικού και άφηναν αυτόν τον δρόμο ανοιχτό. Είτε αυτός ο δρόμος μπορούσε να περάσει και μέσω των ΗΠΑ. Βέβαια, το σχέδιο του ναυτικού αποκλεισμού ή της καταστροφής των εμπορικών δρόμων απέτυχε, γι' αυτό στη συνέχεια ακολούθησε το λεγόμενο Blitz και η μάχη της Αγγλίας, είτε οι βομβαρδισμοί με τους V1 και V2 πυράβλους από τους Γερμανούς προς τους Άγγλους. Εδώ αξίζει να πούμε και τον ρόλο που έπαιξε η Ελλάδα. Οι Γερμανοί δεν επιτέθηκαν στην Ελλάδα για αυτό που μας λένε για το γόητρο του άξονα, είτε γιατί ήταν καλή σύμμαχοι
άμεσος στόχος. Λόγω ιδεολογικών και φιλετικών συγκρίσεων και γενικότερα λόγω ο πρωταρχικός στόχος ήταν ο ζωτικός χώρος. Η Ελλάδα δεν επαγόταν σε αυτό. Οι Γερμανοί σκέφτονταν δύο πράγματα και γι' αυτό επιτέθηκαν εν τέλει στην Ελλάδα όταν δεν έπεφτε. Το πρώτο είναι ότι θα ήταν βρετανικό πάτημα για να πληγούν οι πετρελαιοπηγές στην Ρουμανία. Η Γερμανία δεν έχει πετρελαιοπηγές και για να κινήσεις όλη αυτή τη βιομηχανία και όλο αυτό το στρατό χρειάζεσαι πετρέλαιο. Κατασκεύαζαν συνθετικό κακής ποιότητας, το οποίο δεν επαρκούσε. Χρειάζονταν λοιπόν φυσικό πετρέλαιο. Ο δεύτερος στόχος φοβόντουσαν μήπως η Ελλάδα λειτουργούσε ως πάτημα αποβίβασης, όπως έγινε στην Νορμανδία, κυρίως των Βρετανών. Και στη συνέχεια σκέφτονταν να πλήξουν έτσι και να έχουν ένα κοντινό πάτημα στην Αίγυπτο και στο Σουέζ. Εδώ να πούμε ότι υπήρξε πρόταση ανακοχής και ειρήνης, όπου η Ελλάδα θα έπαιρνε την Βόρεια Ήπειρο, ο γερμανικός στρατός θα σταματούσε τους Ιταλούς και θα τους έστρεφε αλλού, η Ελλάδα δεν θα πάθουν κάποια ζημιά, αρκεί να έφευγαν όλοι οι Άγγλοι. Άγγλοι πράκτορες, αγγλικά στρατεύματα, διπλωμάτες κτλ. Κάτι το οποίο δεν έγινε, γιατί η Ελλάδα παρέμεινε αγγλόφιλη. Η απόφαση αυτής της Ελλάδας έχει κυρίως γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά κριτήρια. Η έλλειψη ενδοχώρας και η τεράστια ακτογραμμή και τα νησιά έκαναν εμφανές ότι η Ελλάδα θα έπρεπε να είναι σύμμαχος και φίλη με ναυτική δύναμη. Η μεγαλύτερη ναυτική δύναμη ήταν η Βρετανία. Οπότε η Ελλάδα ήταν σύμμαχος της Βρετανίας. Άλλος ένας λόγος ήταν ότι ο πρωθυπουργός Παύλος Δικτάκτορας τότε, Ιωάννης Μεταξάς, ήταν φιλοβασιλικός και ακολουθούσε τις εντολές και το πρόγραμμα του βασιλιά, που επίσης ήταν Βρετανόφιλος. Γεννώντας το αρχικό θέμα, βλέπουμε ότι το όλο σχέδιο της Γερμανίας για να εφοπάξει τους Βρετανούς ναυτικά, δηλαδή πηγαίνοντας να παίξει μπάλα στο γήπεδο της Βρετανίας, απέτυχε παταγωδός και γι' αυτό έχασε τον πόλεμο, γιατί ποτέ δεν κατάφερε αυτή την τεράστια αυτοκρατορία να την νικήσει. Οπότε είχε πάντα ένα αγκάθι στα πλευρά και στην επιστέλ της. Ο δεύτερος παγκόσμιος έληξε. Μας έδωσε ένα τεράστιο μάθημα για το πώς η ανθρωπότητα μπορεί να φτάσει στην ολοκληρωτική καταστροφή. Ελπίζω να έχουμε μάθει από αυτό και να μην επαναλάβουμε τα ίδια λάθη στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Καλή σας συνέχεια.